Ο τρόπος για να αποκτήσεις ένα ηλεκτρικό ποδήλατο του συστήματος μίσθωσης κοινοχρήστων ποδηλάτων Δήμου Μυτιλήνης είναι πάρα πολύ απλός. Πριν την πρώτη χρήση του ποδηλάτου, θα πρέπει να γίνει η εγγραφή του χρήστη στην ιστοσελίδα mytilini.cyclopolis.gr ή στην εφαρμογή Cyclopolis για Android και για iPhone κινητά, αφού επιλεχθεί ως τοποθεσία η Μυτιλήνη. Για την ταυτοποίηση του χρήστη είναι απαραίτητη η καταχώρηση μιας ενεργής πιστωτικής ή χρεωστικής κάρτας. Για να πάρω το ποδήλατο με τη χρήση της εφαρμογής, επιλέγω τον σταθμό στον οποίο βρίσκομαι, επιλέγω το ποδήλατο που θέλω να πάρω και κάνω slide δεξιά στο κουμπί στο μήνυμα που βγαίνει στο κάτω μέρος της οθόνης. Το ποδήλατο ξεκλειδώνει με ένα χαρακτηριστικό ήχο και αφού ελέγξω ότι όλα είναι εντάξει, μπορώ να ξεκινήσω τη βόλτα μου. Όταν τοποθετούμε το ποδήλατο στο σταθμό φόρτισης, το stand πρέπει να είναι ανεβασμένο. Επίσης, σε καμία περίπτωση δεν κλειδώνουμε την κλειδαριά, αλλά την αφήνουμε στη σχετική υποδοχή πάνω στην πίσω ρόδα του ποδηλάτου. Για οποιοδήποτε ζήτημα εντοπίσουμε πριν ή μετά τη βόλτα μας με το ποδήλατο, μπορούμε να επικοινωνούμε στο τηλέφωνο 215 215 79 96.